Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του Τεχνολογία Podcast. Είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα, διότι μαζί μου έχω έναν άνθρωπο ο οποίος έχει χαράξει τη δικιά του πορεία σε ό,τι τεχνολογικό τομέα, ειδικά στην Ελλάδα. Ήταν στην ομάδα που στήσε το πρώτο in-banking και το όνομά του είναι ο Γιάννης Ζαβδαρίδης. Κύριε Γιάννη, ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ας μιλάμε στον Νικό, δεν πειράζει. Παρόλη τη διαφορά της ηλικίας, αλλά δεν έχει σημασία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια για το νέο εγχείρημά σου. Έχω ξεκινήσει το 82. Δηλαδή, να σκεφτείς την τράπεζα όταν πήγα το 82, δεν υπήρχαν κομπιούτερ. Δεν υπήρχε κομπιούτερ στην τράπεζα. Και έχουμε φτάσει τώρα το 2026 που όλα στηρίζονται πάνω στην τεχνολογία. Η πορεία μου στο τραπεζικό είναι όλα τα χρόνια ήταν στο τραπεζικό τομέα, οπότε έχω δει όλες τις αλλαγές που προέκυψαν στο χώρο αυτό και τα τελευταία 5 χρόνια είμαι και σαν σύμβουλος σε μια εταιρεία που έχω. Θα έλεγα ότι η μετάβασή μου από μια τράπεζα στην άλλη ήταν πάντοτε ένα σχολείο για μένα, ναι. Με την έννοια ότι τη δεκαετία του 90 ήμουν τυχερός που ήμουν στην ομάδα της Εγνατίας Τράπεζας που ήταν πολύ προχωρημένοι για την εποχή τους στο κομμάτι της τεχνολογίας. Στείναμε τότε το πρώτο e-banking στην Ελλάδα. Επειδή ο μεγάλος μέτοχος της τράπεζας ότι είχε αυτοκίνητα, μεγάλη εταιρεία αυτοκινήτων, ήταν η πρώτη τράπεζα που μπορούσαν να κάνει αίτηση για αγορά, καταναλωτικό δανείο για αγορά αυτοκινήτου μέσα σε ένα κατάστημα που πουλάει αυτοκίνητα. Δεν χρειάζεται να πας στην τράπεζα. Οπότε αυτό ήταν για εκείνη την εποχή, μπορεί τώρα να φαίνεται πολύ απλό, αλλά για εκείνη την εποχή ήταν πάρα πολύ σημαντικό, διότι είχε γίνει αποκέντρωση της διαχείρισης των αιτήσεων αυτών. Έπαιρνες έγκριση μέσα σε μισή ώρα για το δάνειό σου. Στη συνέχεια, στην άλλη τράπεζα, στην Swiss Bank, όπου παίρνοντας την εμπειρία από την προηγούμενη τράπεζα, επειδή η Ασπίς ήταν ένας οργανισμός, μια τράπεζα η οποία ήταν στον όμιλο της Ασπίς πρόνοια της ασφαλιστικής εταιρείας, κάναμε το ίδιο πράγμα για τις ασφάλειες. Γιατί εκεί είχαμε πολλές ασφάλειες, λόγω της ασφαλιστικής εταιρείας, είχαμε πολλές αποκεντρωμένες διευθύνσεις με ασφαλιστικά γραφεία. Οπότε μπορούσαν από οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας να κάνουν αιτήσεις. Και όλα αυτά, ερχόμενος το 2011 στην Τράπεζα Epírου, ήταν μια πολύ καλή εμπειρία το πώς να στήσουμε μια μικρή τράπεζα, η οποία τεχνολογικά ήταν αρκετά πίσω. Μας δόθηκε ευκαιρία μαζί με την ομάδα που είχα τότε, μια εξαιρετική ομάδα, να φτιάξουμε from scratch την τράπεζα. Δηλαδή η τράπεζα μέσα σε 8-9 χρόνια πήρε 6 βραβεία καινοτομίας, γιατί έφτιαχνε πράγματα πολύ προχωρημένα. Πάρα πολύ προχωρημένα. Δοκιμάσαμε, επειδή θα το δούμε και αργότερα βέβαια, αλλά ένα από τα θέματα που προσπαθούσαμε να λύνουμε προβλήματα που υπήρχαν στον οργανισμό. Ένα θέμα ήταν, ας πούμε, επειδή η Ήπειρος είχε αρκετά χωριά και δύσκολα ο άλλος μπορούσε να έρθει από το Μέτσοβο στο Αγιάννα να κάνει συναλλαγή, προσπαθούσαμε να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους αυτούς για να μην έρχονται στην τράπεζα με την υπηρεσία Video Customer Service, που ήταν η πρώτη τράπεζα στην Ελλάδα η οποία επιχείρησε κάτι τέτοιο. Και από τις συστημικές τράπεζες, όχι μόνο. Ναι, έχω διαβάσει και εγώ πάρα πολλά άρθρα. Είστε πιο ευέλικτοι γενικά και από τις συστημικές. Αλλά δεν έχει σταματήσει και εκεί, δεν το είστε. Όχι, και ακόμα συνεχίζετε. Όχι, ακριβώς. Εμείς να σκεφτείς ήμασταν, επειδή υπήρχε μια φιλοσοφία του συνεταιρισμού που υπήρχε, όταν ήταν συνεταιριστική τράπεζα, προσπαθούσαμε να περάσουμε αυτό το μοντέλο και σε όλη την κοινωνία εδώ πέρα. Παραδείγματος χάρη, ήμασταν η πρώτη τράπεζα που έκανε ένα συνεταιριστικό marketplace. Επειδή υπήρχαν πολλές επιχειρήσεις τοπικές οι οποίες δεν είχαν τη δυνατότητα να βγουν στο ίντερνετ, να φτιάξουν e-shops και όλα αυτά, είχαμε φτιάξει εμείς το e-shop και κάνοντας τους πελάτες μας, τους δίναμε τη δυνατότητα να πουλάνε τα προϊόντα τους μέσα από αυτό που δεν μπορούσαν να το κάνουν αυτοί. Οπότε είχαμε τέτοια κατεύθυνση.
Βέβαια, εμείς η αλήθεια είναι με την ομάδα μου το είχαμε πάει στο άλλο σημείο, είχαμε προχωρήσει πάρα πολύ και νομίζω όμως ότι αυτό ήταν και ένα αποτύπωμα που άφησε η τράπεζα στο χώρο των τραπεζών. Και στο ελληνικό fintech. Εντάξει, χαρακτήρα μακροχρόνια πορεία. Αλλά εντάξει, σε όλη αυτή την πορεία, όπως είπατε, ήσασταν και στην ομάδα που είστε το πρώτο in-banking στην Ελλάδα. Ναι. Θέλω να με πάτε λίγο πιο πολύ και να καταλάβει και ο κόσμος οτιδήποτε. Και επειδή ήταν μια περίοδος που δεν ήταν σαν τη σημερινή, γενικά πολλά διαφορετικά πράγματα, και ήσταν μετά. Εκείνη την εποχή δεν καταλαβαίναμε καν τι σημαίνει internet banking, ενώ αργότερα φέρατε και το Skype banking. Είναι αυτό το video customer service που έλεγα, το ότι ψάχναμε να δούμε πώς μπορούμε να εξυπηρετήσουμε πελάτες μας, αν όχι συναλλαγές, να το εξυπηρετήσουμε όταν είναι απομακρυσμένα. Ψάχναμε λοιπόν λύσεις και χρησιμοποιώντας τότε το Skype for Business, την λογική του Skype for Business, φτιάξαμε μια τέτοια υπηρεσία. Η αλήθεια ότι αυτό ήταν τόσο επιδραστικό που και η ίδια η Microsoft το έκανε case study και μας κάλεσαν ακόμα και στην Οξφόρδη, σε ένα συνέδριο που δίπλα μας ήταν ομιλητές από τη Santander, τη Bank of Scotland. Καταλαβαίνεις τώρα να είναι και η Τράπεζα Υπήρου μέσα σε ένα τέτοιο event, ήταν εξαιρετικά τιμητικό για εμάς και προσπαθήσαμε να εξυπηρετούμε τους πελάτες μας σε οποιοδήποτε σημείο ήταν. Επειδή οι υπηρώτες είναι διάσπαρτοι όπως οι περισσότεροι, αλλά οι υπηρώτες έχουν ένα σημαντικό μερίδιο ανθρώπων που είναι εκτός Υπήρου, προσπαθήσαμε και αυτούς να τους κάνουμε και πελάτες μας και να τους εξυπηρετήσουμε όπου και να είναι. Θα συνεχίσω στην επόμενη ερώτηση, η οποία θα εστιάσει περισσότερο στο fintech, μια και που έχετε μακροχρόνια πορεία εκεί. Ότι συχνά μιλάμε πολύ για distribution στο χρηματικό τομέα. Ειδικά πλέον με τις Neobank, Revolut, Snappi που φτιάχνονται. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο κομμάτι του παραδοσιακού banking που θεωρείτε ότι είναι όριμο για να αλλάξει ριζικά μια νέα tech εταιρεία σήμερα? Αυτό οι εταιρείες, οι fintech, θα έλεγα, περισσότεροι βγαίνουν τώρα και λέει θα κάνουμε μια τράπεζα. Νομίζω ότι δεν είναι προς τη σωστή κατεύθυνση αυτό. Αν μια fintech ήθελε να ανταγωνιστεί μια τράπεζα, που δύσκολα να την ανταγωνιστεί, θα πρέπει να δώσεις στον πελάτη υπηρεσίες που να μην φαίνεται ότι είσαι τράπεζα. Να είναι στο background οι τραπεζικές εργασίες, μπροστά εσύ να του προσφέρεις υπηρεσίες χρηματοοικονομικές ή υπηρεσίες, παραδείγματος χάρη, οικονομικής διαχείρισης, θα έλεγα, όμως να μην φαίνεται ότι είσαι τράπεζα. Είσαι σαν σύμβουλος που είμαι τα τελευταία 3 χρόνια και βλέπω τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, το πρόβλημά τους είναι οι ροές, οι χρηματικές ροές που έχουν. Άρα λοιπόν, εγώ μπορώ να του λέω βελτίωσε αυτά, πρέπει να κάνεις το ένα, πρέπει να κάνεις το άλλο, πρέπει να μεταφέρεις κάποια χρήματα από εδώ, από εκεί, αλλά στο background να τρέχουν οι τραπεζικές εργασίες, να μην φαίνεται ότι είσαι στο application της τράπεζας για να κάνεις τις συναλλαγές. Επίσης, θα μπορούσα να του δώσω συμβουλές για το πώς να χρησιμοποιεί τα οικονομικά του στοιχεία. Το να του λέω ότι έχεις 1.800 ή 2.000 ευρώ στο λογαριασμό σου, αυτό δεν είναι ιδιαίτερη βοήθεια. Όμως, αν μπορούσα να του πω ότι ξέρεις τι, βλέπουμε μια υψηλή κατανάλωση στο ρεύμα στο τελευταίο διάστημα, θα πρέπει κάτι να κάνεις γι' αυτό. Αν βλέπεις, αν μαζεύοντας όλα τα χρηματοοικονομικά του στοιχεία από διάφορες πηγές, γιατί τώρα πλέον είναι ανοιχτά τα περισσότερα δεδομένα αυτά για την κάθε επιχείρηση, να του πω ότι ξέρεις τι, μπορείς να χρηματοδοτηθείς από αυτόν τον οργανισμό ή μπορεί να πάρεις ένα δάνειο με καλό επιτόκιο, αλλά να μην είναι μες στην τράπεζα, να είναι σε ένα πιο γενικό πλαίσιο. Ναι, συμφωνώ απόλυτα και αυτό το πλαίσιο, όλη αυτή η φιλοσοφία που είπατε σε συνδυασμό με την ψηφιακή αναγέννηση ουσιαστικά με τη Neobank, θα είναι κάτι το οποίο είναι απίστευτο. Ναι, πρόσεχε τώρα, επειδή βλέπεις ότι γίνονται και στην Ελλάδα νέες ψηφιακές τράπεζες, δεν νομίζω ότι προσφέρουν κάτι ιδιαίτερο. Ωραία, με κάνει να μην πηγαίνω σε ένα κατάστημα. Ωραία, και οι περισσότερες τράπεζες αυτό κάνουν τώρα. Βέβαια, να δεις, βλέποντας ότι πλέον από τις αντιδράσεις του κόσμου,
υπάρχει ήδη κάποιες συστημικές τράπεζες, αρχίζουν και σου λέει: ωραία, θα ανοίξουμε κάποια καταστήματα πάλι. Άρα γυρνάμε λίγο να είναι ένα ευρυδικό μοντέλο. Άρα η Neobank θα είναι 3-4, δεν θα είναι περισσότερες, οι οποίες θα υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός, ήδη δεν χρέουν πολλές προμήθειες. Βέβαια, θεωρώ και πάλι ότι θα ισορροπήσει κάποια στιγμή θα ισορροπήσουν κάποιοι από αυτές τους οργανισμοί και θα επικρατήσουν κάποιες, αλλά νομίζω ότι δεν είναι τόσο να πάμε να φτιάξουμε μια ψηφιακή τράπεζα, όσο πώς μπορώ να βοηθήσω τον επιχειρηματία να λύνει προβλήματα καθημερινότητας. Συμφωνώ απόλυτα. Και τώρα, περνώντας από το χώρο του business, θα ήθελα να εστιάσω και λίγο και στην πιο νέα γενιά. Καθώς ένας φοιτητής, για παράδειγμα, τώρα που σπουδάζει computer science, συχνά δεν καταλαβαίνουν το ευρύτερο πλαίσιο, όπως συζητήσαμε και πριν για τα προϊόντα, και εστιάζουν στην αρχιτεκτονική ενός κώδικα. Αλλά στο fintech, ειδικά στη τομέα του fintech, μια ιδέα ή ένα project πρέπει να βγάζει και νόημα οικονομικά. Εσείς πώς εκπαιδεύετε ένα μηχανικό ή τι συμβουλές θα του δίνετε για να προσεγγίσει αποδοτικά και το business κομμάτι? Θα πω ότι και είναι και προσωπική μου εμπειρία αυτή, αλλά θα πω και τι έλεγα στα παιδιά όταν ήρθα εδώ το 2011, που ήρθαν παιδιά, η πρώτη μου ομάδα δεν είχαν καμία σχέση με τραπεζικό χώρο. Καμία σχέση. Μετά λοιπόν, σε αυτά τα παιδιά τα βάζα σε ομάδες, πολύ εξαιρετική τεχνική, όμως δεν γνωρίζαν το κομμάτι του business. Άρα, πάντοτε μπαίνανε σε ομάδες μαζί με τους ανθρώπους του business για να μπουν στη φιλοσοφία το ποια είναι η ανάγκη. Το να γράψω ένα καλό αλγόριθμο, ωραία, είναι μια χαρά, αλλά δεν μου λύνει το πρόβλημα πιθανόν το επιχειρηματικό. Αν δεν ξέρεις ποιο είναι το επιχειρηματικό, η ροή, όλο το workflow, ας πούμε, η ροή όλη του business που θέλω να λύσω, δεν μπορεί να φανείς ότι είσαι καλός προγραμματιστής ή καλός μηχανικός. Είσαι καλός, αλλά ένα bug, ας πούμε, που μπορεί να υπάρχει, που μπορεί να μην είναι στον κωδικά σου, αλλά να είναι στη ροή που δεν έχει ακολουθήσει σωστά. Άρα αυτό που θα έλεγα είναι ότι όλα αυτά τα παιδιά θα πρέπει να κάθονται μαζί με το business και να ακούσουν και να μαθαίνουν και να ρωτάνε γιατί αυτό, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Γιατί όλα αυτά τα γιατί είναι ύφη στον κωδικά τους. Αυτό λοιπόν, τα παιδιά που όταν πρώτα ήρθα εδώ πέρα η ομάδα μου το έκανε, μετά από 3 χρόνια ήταν απίστευτα μπροστά για πολλούς άλλους τεχνικούς που υπήρχαν. Ναι, και συμφωνώ απόλυτα, διότι σαν προγραμματιστές λύνουμε ένα πρόβλημα ψηφιακό, το οποίο όμως πρέπει να είναι πρόβλημα για να το λύσουμε. Έτσι. Ναι. Και θα πω ένα παράδειγμα τώρα, δικό μου παράδειγμα, με το ηλεκτρονικό παράβολο. Πώς ήρθε η σκέψη. Η σκέψη με το ηλεκτρονικό παράβολο είχε έρθει γιατί περίμενα έναν φίλο μου, είχαμε ραντεβού και περίμενα έναν φίλο μου να έρθει και άργησε. Μιλάμε τώρα για το μακρινό 2005. Λοιπόν, και όταν άρχισε, του λέω: πού ήσουν? Και μου λέει: ήμουν στη ώρα στο παράβολο και περίμενα στην εφορία να πληρώσω παράβολο. Και έλεγα: γιατί να υπάρχει τόσο μεγάλη καθυστέρηση στο παράβολο. Και κάνοντας λοιπόν, αναζητώντας τη ροή, είδαμε ότι δεν ήταν τόσο δύσκολο. Αλλά έπρεπε κάποιος να πάρει, να κάτσει να σκεφτεί αυτά τα πράγματα. Και κάναμε τότε την πρόταση, είχαν κάνει την πρόταση στο Γενικό Γραμματέα Πληροφορικών Συστημάτων και αυτό έγινε μετά προϊόν. Το κράτος κέρδισε ετησίως 80 εκατομμύρια ευρώ από την μη εκτύπωση παραβόλων. Έτσι. Άρα δεν είναι μόνο ότι υπήρχαν και οικονομίες κλίμακος, έτσι. Και πάνω σε όλο αυτό το μοντέλο στηθήκαν πολλές άλλες μετά υπηρεσίες ψηφιακές της τράπεζας, ακόμα και του κράτους, όπως το gov.gr. Τώρα θα εστιάσω λίγο πιο πολύ στη φετινή χρονιά. Ήπειρους Bank Open Hackathon φέτος. Σημαντική διοργάνωση, επιτυχία. Πώς βλέπετε όμως, επειδή έγινε και στα Ιωάννα, πώς βλέπετε τα Ιωάννα ως έναν ερχόμενο tech hub, αν όχι ήδη βασικά συστημένο tech hub στον χώρο της Ελλάδας? Το καλό είναι ότι η περιοχή έχει αρκετά πλεονεκτήματα. Με την έννοια ότι πλέον η πρόσβαση από τα αστικά κέντρα στα Γιάννενα είναι πολύ πιο εύκολη.
η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι οραματιστές, οι οποίοι βοήθησαν και πιστέψαν σε αυτό και το προχωρήσανε. Εγώ θα έλεγα ότι θα ήθελα μεγαλύτερη συμμετοχή του Πανεπιστημίου, που δεν τη βλέπω. Η αλήθεια είναι ότι τα 11 χρόνια που ήμουν εδώ πέρα προσπαθούσα και προσπαθώ ακόμα. Νομίζω τώρα είμαστε σε καλό σημείο βέβαια. Μετά το hackathon που κάναμε, νομίζω είμαστε σε καλό σημείο. Να ανοίξουμε την κοινότητα των πανεπιστημίων και να δείξουμε λοιπόν στους φοιτητές ότι ελάτε να κάνουμε παρέα πράγματα που έχετε και εσείς στα μυαλό σας. Ας πούμε το ότι είστε εδώ σήμερα εσείς και συζητάμε, είναι ένα αποτέλεσμα από το hackathon. Διαφορετικά δεν θα γνωριζόμασταν. Πολλά παιδιά, πολλές ομάδες που ήρθαν από το hackathon, οι οποίες δεν είναι απαραίτητο ότι το προϊόν τους ήταν στις τράπεζες τα θέλω, όμως με όλους έχουμε κάνει επικοινωνία και κοιτάμε πώς παιδιά από αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σαν εξωτερικές ομάδες, άρα θα αποκτήσουν και αυτή η εμπειρία στο κομμάτι των τραπεζών και όχι μόνο. Και από την άλλη και η τράπεζα θα αποκομίσει ωφέλη από αυτά. Από την άλλη η τράπεζα προσπαθεί να κάνει να πουλήσει προϊόντα της και υπηρεσίες σε παιδιά, φοιτητές, που είναι τουλάχιστον 4 χρόνια εδώ πέρα. Έχει ένα μεγάλο μερίδιο του πληθυσμού στην Ήπειρο που είναι φοιτητές, και ειδικά στα Γιάννα. Άρα αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσει και η τράπεζα. Μπορεί να το χρησιμοποιήσουν οι έμποροι, οι επιχειρήσεις που είναι πελάτες στις τράπεζες, που έχουν POS στις τράπεζες. Μπορούμε εμείς να εκδώσουμε κάρτες φοιτητικές, γιατί τέτοιο συζητάμε τώρα, να κάνουμε μια τέτοια υπηρεσία και να δουλέψει το οικοσύστημα. Δουλεύοντας το οικοσύστημα όλο αυτό, δεν είναι μόνο το όφελος της τράπεζας, των φοιτητών ή των επιχειρήσεων, είναι αυτό που λες ότι ωραία, φτιάχνουμε ένα οικοσύστημα, ακόμα και οι υπόλοιπες τεχνολογίες, fintech που είναι στα Γιάννενα, να εμπλακούν σε αυτό το πράγμα. Εμείς για το hackathon, να πω ότι είχαμε καλέσει και όλες τις τοπικές επιχειρήσεις να έρθουν να συμμετέχουν. Έτσι, που σημαίνει ότι είμαστε ανοιχτοί σε οποιασδήποτε συνεργασίες σε αυτό το κομμάτι. Τέλειο. Και τώρα φτάνω προς την τελευταία ερώτηση σιγά-σιγά. Καθώς θα ήθελα, συνοψίζοντας έτσι, να πούμε ποια είναι η πραγματική διαφορά ανάμεσα σε μια έξυπνη ιδέα που κερδίζει το πρώτο βραβείο σε ένα hackathon ή σε ένα επιχειρηματικό προϊόν και σε ένα προϊόν που μπορεί όντως να σταθεί στην αγορά. Υπάρχει μεγάλη διαφορά. Με την έννοια ότι στο hackathon, και επειδή βάζουμε και προϋποθέσεις για το βραβείο, ότι πρέπει να κάνει μια καλή παρουσίαση. Πρέπει να είναι το προϊόν σου, να το έχει φτιάξει αυτές τις 3 μέρες που είσαι εκεί πέρα. Δεν σημαίνει ότι ένα καλό προϊόν που έφτιαξες, έρχεται άλλος και λέει έκανα 15 microservices, ας πούμε, σε 3 μέρες. Ωραία. Πολύ ωραία. Εξαιρετική ιδέα σου, εξαιρετικά τα πράγματα, αλλά λύνεις κάποιο πρόβλημα που υπάρχει. Οπότε βραβεύουμε με βάση τις προδιαγραφές και τους όρους που έχει την ομάδα η οποία έφτιαξε κάτι μέσα σε αυτό το λίγο διάστημα. Το παρουσίασε πάρα πολύ ωραία. Γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και αυτό, γιατί αν σκεφτείς ότι είσαι σε μια επιχείρηση και πάει να πουλήσεις κάτι και δεν είσαι καλός στην πώληση, το χάσες. Θα πάει να το πάρει ο άλλος που είναι καλύτερος στην πώληση. Άρα παίζουν όλα ρόλο. Και μάλιστα πολλοί συνάδελφοι μας λέγανε ότι αυτοί που πήραν το πρώτο βραβείο δεν ήταν να πάρουν το πρώτο βραβείο. Το θέμα το πουλήσανε πολύ καλά. Βέβαια, όλες οι μεγάλες ιδέες και εταιρείες fintech που πιάσανε στον τόπο η εταιρεία είναι ότι λύσανε προβλήματα. Εάν ερχόταν λοιπόν κάποιος, ήσουν μιας επιχειρηματίας και ερχόταν κάποιος και σου πουλάγε κάτι το οποίο έβλεπες ότι είναι πολύ ωραίο έτσι πως το παρουσιάζει, αλλά δεν σου λύνει το πρόβλημα, θα έλεγες εγώ θέλω παιδιά ωραίο όλο αυτό, αλλά θέλω να μου λύσει το πρόβλημα. Άρα θα επέλεγες και εσύ από μόνος σου να λύσεις το πρόβλημά σου. Άρα για να το κλείσω αυτό είναι ότι σημαντικό, το hackathon είναι ωραία γιατί βλέπεις νέα παιδιά, νέους ανθρώπους, δίνεις τη βοήθεια σου, βήμα στους νέους ανθρώπους να δείξουν τον εαυτό τους, να παρουσιάσουν τον εαυτό τους. Αν είναι και καλή ιδέα τους, είναι ακόμα καλύτερα. Αλλά στο τέλος, το πρόβλημα στο λύνει, εσύ επιβραβεύεις αυτόν που σου λύνει το πρόβλημα. Εντάξει, πιστεύω είναι απόλυτα φυσιολογικό και από το χώρο μου και εγώ, ό,τι εμπειρία μπορώ να έχω μέχρι στιγμής.
Εμείς η αλήθεια είναι ότι είδαμε πάρα πολύ νέες ιδέες. Άλλες ήταν μισοέτοιμες, άλλες ήταν πολύ καλές, αλλά δεν το παρουσιάσανε καλά. Και ήδη είμαστε σε επαφή, όπως είπα πριν, με όλες σχεδόν τις ομάδες και συζητάμε να δούμε πώς μπορούμε πολλές από αυτές να τις κάνουμε προϊόν και υπηρεσία της τράπεζας. Βέβαια, εκεί που καταλήξαμε ουσιαστικά και με τα soft skills και με τα business skills, έχει παίξει και ένα πολύ μεγάλο ρόλο και όλος και η ραγδαία αύξηση του AI στο software engineering. Ναι, εννοείται. Δηλαδή, τώρα είναι ακόμα πιο σημαντικά. Ναι, εννοείται ότι παίζει ρόλο αυτό και μάλιστα πολλές από τις λύσεις, πολλές από τις υπηρεσίες και παρουσιάσεις που ήταν πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θέλουμε εμείς διαχείριση, έχουμε πολλά έγγραφά μας τα οποία θέλουμε να τα αρχιοθετήσουμε, να έχουμε εύκολη πρόσβαση, να αξιολογούμε όλα τα δεδομένα που έχουμε. Έχουμε τις εφαρμογές για εξέλιξη χρήματος, συναλλαγές. Και η τράπεζα που εμείς θέλουμε με AI τεχνολογίες να προβλέπουμε και να προσπαθούμε να είμαστε πιο γρήγοροι στις αποφάσεις μας. Οπότε όλα αυτά βοηθάνε πάρα πολύ. Ειδικά είχε και αρκετές λύσεις για εξέπλυμα χρήματος που για μία τράπεζα ειδικά είναι αναγκαίο και είναι και επίσης και το risk. Το πόσο εύκολα μπορώ να κοιτάω το ρίσκο που έχω σε οποιαδήποτε συναλλαγή ή οποιοδήποτε βήμα κάνω στην τράπεζα. Ισχύει και που το ρίσκο παίζει ειδικά στις τράπεζες, τεράστιο ρόλο. Δεν το συζητάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα και να πω ότι η γνωριμία μας ήταν μέσα ακριβώς από αυτή την προσπάθεια που σας είχα δει ότι είχατε κάνει και είχατε βραβευτεί. Και χαίρομαι ιδιαίτερα για εσάς και εύχομαι το προϊόν σας και οι υπηρεσίες να πάνε ακόμα καλύτερα. Ευχαριστούμε. Το podcast θα είναι διαθέσιμο σε Spotify, Apple Podcast αλλά και στο YouTube. Κάντε μια εγγραφή και τα υπόλοιπα στα επόμενα βίντεο.